και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Κατερίνα Τσαμούρη, βλέπετε Star και αφού οδεύουμε προς την Ευρωκάλπη της 9ης Ιουνίου, έχουμε μπει πια στην τελική ευθεία για τις ευρωεκλογές. Θα κάνουμε μια προεκλογική συζήτηση με τους καλεσμένους μας. Θα καλύψουμε τους τομείς της οικονομίας, της εξωτερικής πολιτικής και της ασφάλειας. Ξεκινώ ευθύς αμέσως με τις απαραίτητες συστάσεις. Μαζί μας στο στούντιο του Star είναι ο κύριος πρόδρομος Έμφυ Ετζόγλου, είναι πρόεδρος του κόμματος Πατριώτες. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και Χριστός Ανέστη. Αληθώς. Είναι ο κύριος Γιώργος Τσουκαλαδάκης, υποψήφιος ευρωβουλευτής με το κόμμα Φωνή της Λογικής. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα. Ο κύριος Φίλιππος Καμπούρης, πρόεδρος του ΛΑΟΣ. Καλή σας πέρα. Καλησπέρα σας, Χριστός Ανέστη. Σε εσάς και στους φίλους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Ο κύριος Σπυρίδων Χατζάρας, υποψήφιος ευρωβουλευτής με το κίνημα 21. Καλησπέρα. Πάω και από αυτή την πλευρά του εκλογικού μας τραπεζιού. Είναι μαζί μας ο κύριος Κωνσταντίνος Πλεύρης, υποψήφιος ευρωβουλευτής με το Εθνικό Μέτωπο. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μαζί μας και ο κύριος Δημήτρης Κούβελας, πρόεδρος του κόμματος Συμμετέχω. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Γεια σας. Εμείς για την αποδοχή της. Και καταλήγω με τον κύριο Χρήστο Τσιάρτα, είναι πρόεδρος του Κινήματος Εθνικής Ανεξαρτησίας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ. Χριστός Ανέστη σε όλους. Αληθώς ο κύριος. Λοιπόν, θα ακούσουμε και τις τοποθετήσεις του κύριου Χρήστου Κώστα. Είναι πρόεδρος του Ομογενειακού Δικτύου Ελλήνων Ευρώπης. Δεν μπορούσε να είναι μαζί μας στο στούντιο. Όπως επίσης και του κύριου Δημήτρη Τουρανάκου. Είναι γενικός γραμματέας του Κόμματος Ελλήνων Κυνηγών και Αλλιέων. Ξεκινώ ευθύς αμέσως για να μην χάσουμε πολύ χρόνο και ξεκινώ με το θέμα της οικονομίας. Στο τελευταίο διάστημα θα το έχετε δει και εσείς ότι όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί κοντράρονται για την τιμή της φέτας και του λαδιού. Όμως τον πολίτη τον καίει ότι ακόμα και αυτά τα ελληνικά προϊόντα είναι απλησίαστα. Σε περίπτωση λοιπόν που σας δοθεί η ευκαιρία, πώς θα αντιμετωπίσετε την ακρίβεια από ευρωπαϊκή πλέον θέση? Ξεκινάμε με εσάς. Το θέμα της ακρίβειας είναι θέμα trust. Υπάρχει μια εξωκέρδεια, υπάρχει trust και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Για να χτυπήσουμε την ακρίβεια πρέπει να χτυπήσουμε τα trust. Λοιπόν, εγώ έχω μια απλή πρόταση. Άμεσα, όποια προμηθευτή στη σούπερ μάρκετ κατεβάσει τις τιμές προϊόντων κατά 20% αμέσως, δεν θα του κάνω έλεγχο. Όποιος δεν θέλει να κατεβάσει τις τιμές κατά 20%, τότε θα κάνω αυστηρότατους ελέγχους και θα επιβάλλω αυστηρότατες ποινές. Όχι σαν τις ποινές χάρη που επιβάλλει τελευταία λόγω των εκλογών και πρώτων εκλογών ο Μητσοτάκης. Σας ευχαριστώ θερμά. Κύριε Τσουκαλαδάκη. Καλησπέρα σας. Το θέμα της ακρίβειας είναι τεράστιο. Είναι φυσικά ένα από τα μεγαλύτερα που απασχολούν κυρίως τους Έλληνες πολίτες, γιατί βλέπουμε ότι η ακρίβεια είναι τελείως διαφορετική ό,τι αφορά το εξωτερικό και τελείως διαφορετική ό,τι αφορά το εσωτερικό. Είναι αστείο ελληνικά προϊόντα να βλέπουμε να πουλούνται σε πολύ χαμηλότερες τιμές στα ξένα σούπερ μάρκετ από ό,τι στα ελληνικά. Είναι τρελό να έχουμε από τις ακριβότερες τιμές ρεύματος και εμείς οι ίδιοι να το δίνουμε σε άλλες χώρες με χαμηλότερη τιμή. Είναι τρελό να έχουμε το ακριβότερο ίντερνετ, την ακριβότερη βενζίνη. Γενικότερα δεν είναι τόσο ευρωπαϊκό το θέμα της ακρίβειας όσο ελληνικό, γιατί εμείς το επιβαρύνουμε με ένα σωρό ειδικούς φόρους. Ειδικός φόρος στο καφέ, ειδικός φόρος κατανάλωση στα καύσιμα. Δηλαδή, αν βγάζαμε όλους αυτούς τους ειδικούς φόρους, ο Έλληνας πολίτης θα ανακουφιζόταν κατά ένα 30-40% από τα προϊόντα. Αν βάλουμε σε συνδυασμό το κακό που έχει κάνει Golden Visa και έχουν αυξηθεί τα ενοίκια, οπότε νέοι άνθρωποι δεν μπορούν με τίποτα να μπορέσουν να πάνε να νοικιάσουν ένα σπίτι, να χτίσουν μια ζωή. Δηλαδή, χρειάζονται περίπου έναν μισθό μόνο για το σπίτι και άλλον έναν για το σούπερ μάρκετ. Και το παιδί, πώς θα μπορέσουν να κάνουν παιδί? Αυτά δεν είναι τόσο πανευρωπαϊκά προβλήματα, όσο ελληνικά προβλήματα. Και η Φωνή Λογικής και Αφροδίτη Λατινοπούλου ζητάμε να μας δώσουν τη δύναμη να στείλουμε την πρόεδρό μας στην Ευρωβουλή, γιατί και αυτή χρειάζεται σταυρό για να πει και να δει πώς ακριβώς γίνονται τα πράγματα και να πει: κοιτάξτε την Ελλάδα, ελάτε εδώ, θα πρέπει να έχουμε κάποιους πιο ενιαίους κανόνες. Σας ευχαριστώ θερμά και έρχομαι στον κύριο Καμπούρη. Ο Λαϊκός Ορθόδοξος Αγερμός από την πρώτη στιγμή έχει καταγγείλει όλο αυτό το οποίο συμβαίνει με αυτή τη ληστεία στον Έλληνα καταναλωτή. Ο κάθε Έλληνας αυτή τη στιγμή του αιμορραγεί η τσέπη, αφού βλέπουμε οι πολυεθνικές και βλέπουμε όλα αυτά τα καρτέλ, το πώς μας ληστεύουν καθημερινά. Ληστεύουν τον συνταξιούχο, ληστεύουν τον οικογενειάρχη, ληστεύουν τον κάθε Έλληνα και την κάθε Ελληνίδα.
Ο Λαϊκός Ορθόδοξος Αγερμός, χωρίς να έχει αυτή τη στιγμή κάποια θεσμική θέση, έκανε το εξής. Πηγαίνει στα δικαστήρια όλα αυτά τα καρτέλ και όλους αυτούς τους κλέφτες οι οποίοι αρπάζουν τα χρήματά μας από την τσέπη. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρχει ποινική δίωξη σε όλους αυτούς που μας ληστεύουν. Αν κάποιος πολίτης χρωστάει στην εφορία ή χρωστάει στο ελληνικό δημόσιο, έρχεται και τον πηγαίνουν στο δικαστήριο και κάθεται στο σκαμνί του κατηγορούμενου για να μπει στη φυλακή. Αυτό θα πρέπει να συμβεί όχι στον Έλληνα ο οποίος δεν μπορεί να πληρώσει υποχρεώσεις του. Φυλακή θα πρέπει να μπουν αυτοί οι οποίοι ληστεύουν καθημερινά τις τσέπες των Ελλήνων πολιτών. Πρέπει τέλος να μπει ένα τέλος. Πρέπει να υπάρξει νόμος και τάξη. Και δυστυχώς δεν υπάρχει νόμος και τάξη. Γιατί τα συμφέροντα τόσο από την πλευρά της κυβέρνησης και όσο των πολιτικών κομμάτων τα οποία βρίσκονται μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο είναι να στηρίζουν αυτή την ολιγαρχία, να στηρίζουν όλους αυτούς που ληστεύουν τις τσέπες των Ελλήνων. Γι' αυτό λοιπόν ο κόσμος πρέπει να τιμωρήσει αυτούς που κλέβουν τα χρήματά μας από την τσέπη και εδώ να υπάρξει επιτέλους δικαιοσύνη. Ναι, θα πρέπει να καθίσουν στο σκαμνί όλα αυτά τα καρτέλ, όλες αυτές οι πολυεθνικές να καθίσουν στο σκαμνί ώστε επιτέλους να υπάρχει ποινικοποίηση αυτού του αδικήματός τους. Του να μου ληστεύει την τσέπη τη δική μου, την τσέπη τη δική σας, την τσέπη όλων εμάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Εσείς κύριε Χατζάρα τι λέτε? Δεν θα πω τίποτα γιατί δεν θα εξαπατήσω αυτούς που μας βλέπουν με το ζήτημα που θέτει ο κύριος Φαναράς και ο κύριος Μητσοτάκης. Τη φέτα. Θα σας πω για τη μεγάλη προδοσία των Ελλήνων βουλευτών, των ελληνικών κομμάτων, όλου του συστήματος του προδοτικού κλεπτοκρατικού, με την απόφαση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στις 14 Μαρτίου που μας πέρασε να ζητήσει από τη Ρωσία να επιστραφεί ο ρουμανικός χρυσός που κατατέθηκε σε ρωσικές τράπεζες το 1917. Σε αυτή τη συζήτηση ούτε ένα κόμμα, ούτε ένας εκλεγμένος από εσάς ευρωβουλευτής, ούτε ο Πρωθυπουργός, ούτε η κυβέρνηση, κανένας στην Ελλάδα δεν ζήτησε να ενταχθεί και το ζήτημα της κλοπής του ελληνικού χρυσού από τους Άγγλους το 1941. 611.000 σουγιές χρυσού. Δεν υπάρχει, δική σας είναι, από εσάς, από εμάς, τα έκλειψαν, αλλά κανένα κόμμα, κανένας ευρωβουλευτής δεν είπε τίποτα. Δεν θα πρέπει να είναι κάποιος εκεί να φωνάξει, να πει γι' αυτό σας λέμε ψηφίστε κίνημα 21. Και όχι μόνο αυτό. Ο Μητσοτάκης, η κυβέρνηση, η Βουλή, όλοι οι ευρωβουλευτές συμφωνούν να δανείζεται η Ελλάδα με επαχθείς όρους για να δανείζει η Ευρώπη τζάμπα το Ζελένσκι. Και σας φορολογεί τη φέτα για να έχει λεφτά, να έχει πλεονάσματα. Σας είπε κανείς ότι πληρώνετε, δανείζεστε και πληρώνετε τον πόλεμο? Δεν σας το είπε. Γι' αυτό ψηφίστε το κίνημα 21 για να είναι κάποιος εκεί τουλάχιστον να φωνάξει κλέφτες. Σας ευχαριστώ πολύ. Έρχομαι σε εσάς κύριε Πλεύρη για να τοποθετηθείτε για το θέμα της ακρίβειας. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα χρωστάει 400 δισεκατομμύρια ευρώ. Κανείς πολιτικάντης δεν μας είπε πού πήγαν αυτά τα χρήματα. Εν συνεχεία, έχουμε υποθηκεύσει την κρατική περιουσία για 100 χρόνια. Και το τρίτον, όλος ο χρυσός της Ελλάδος έχει φύγει από την Ελλάδα. Συνεπώς, δεν υπάρχει ελληνική οικονομία. Υπάρχει οικονομική εξάρτηση της Ελλάδος, η οποία οδηγεί σε πολιτική εξάρτηση. Η ακρίβεια είναι ένα φαινόμενο επακόλουθων αυτών που σας είπα. Και σας υπενθυμίζω ότι τα πολιτικά κόμματα έχουν χρηματοδοτηθεί από τους ξένους. Έστειλα προσφάτως στον κύριο Ανδρουλάκη ένα εξώδικο να μου πει γιατί η Ζήμες έδωσε στο Πασόκ 1.000.000 ευρώ και δεν μιλάει. Αυτά τα ενέχεται ο ελληνικός λαός. Λύσεις δεν υπάρχει. Κύριε Κούβελα. Σας ευχαριστώ για τον λόγο. Το συμμετέχω είναι μια προσπάθεια πολιτών. Το σύνολο των ανθρώπων που υπέγραψαν είναι πολίτες, δεν υπάρχουν πολιτικοί επαγγελματίες και θεωρούμε ότι ο καθένας μας πρέπει να συμμετέχει για να λύνει τα προβλήματα που αντιμετωπίζει στη χώρα και όχι μόνο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας σύμμαχός μας. Ζητάμε συμμαχίες για να μας βοηθήσουν όταν χρειαζόμαστε μια βοήθεια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν φαίνεται να κάνει αυτή τη δουλειά και δεν την κάνει γιατί επί της ουσίας έχει απεμπολίσει το δημοκρατικό φρόνημα που
είναι ελληνικό κατά βάση και έχει εκχωρήσει την εξουσία σε κάποιους ανθρώπους της Κομισιόν, κομισάριους, με ό,τι αυτό σημαίνει στο μυαλό μας, οι οποίοι τοποθετούνται χωρίς κρίση, χωρίς εκλογή, χωρίς κλήρωση. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια μεγάλη ψαλίδα όπου η Ελλάδα έχει χάσει από το ΑΕΠ ένα 19%, υπάρχει μια αύξηση, 17%, υπάρχει μια αύξηση του ΑΕΠ 19% στην Ευρώπη και υπάρχει μια διαφορά 36%. Επομένως, αυτή η τεράστια διαφορά προέρχεται από όλες αυτές τις ιστορίες. Στην εθνική κυριαρχία δεν είναι μόνο η εδαφική ακεραιότητα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό όπως καταλαβαίνετε, έχει να κάνει και με την εξάρτηση από το εξωτερικό. Αυτό που θεωρείται ελληνικό χρέος στα 400+ δισεκατομμύρια είναι κάτι το οποίο δεν γνωρίζουμε πώς δημιουργήθηκε, είναι κάτι που είχε ζητηθεί από την Ελστάτ, από την τότε κυβέρνηση και θεωρούμε ότι σε μεγάλο ποσοστό είναι φτιαχτό. Αν προσθέσουμε τις γερμανικές οφειλές και το αναγκαστικό δάνειο που είχαν πάρει και τις αποζημιώσεις που ποτέ δεν μας έδωσαν όταν θερνόταν η Γερμανία, αρχίζουμε να μιλάμε για ένα τεράστιο ποσό που αν προσθέσουμε και την απώλεια του χρυσού, επί της ουσίας μας χρωστάνε και δεν τους χρωστάμε. Αυτά λοιπόν πρέπει να υποστηριχτούν από ένα μετερίζει, από ανθρώπους που και γνωρίζουν και αντιλαμβάνονται και έχουν και το φρόνημα να σηκωθούν και να τα πούν. Μάλιστα. Έχει τεράστια σημασία για μας η εκπροσώπηση στην Ευρωπαϊκή Βουλή, γιατί δεν είναι μόνο τι λέμε εμείς στην Ευρωπαϊκή Βουλή, είναι και τι μεταφέρουμε προς την Ελλάδα, κάτι που προσανατολίζει το μέσο πολίτη. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Τσιάρτα. Το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας είναι το μοναδικό εθνικιστικό πολιτικό κόμμα στην Ελλάδα σήμερα. Σέβομαι τις απόψεις όλων των καλεσμένων σας, διάβασα τα προγράμματά τους, τα σέβομαι, τα εκτιμώ, αλλά εμείς είμαστε η άλλη όψη του νομίσματος. Η Ευρώπη πρέπει να κλείσει, οικονομικό πρόβλημα δεν υπάρχει, ποτέ δεν υπήρξε. Μία συμμορία του τραπεζικού καρτέλ Ρότσιλ, Ροκφέλερ και Σία, από την ίδρυση των ΗΠΑ και μετά, με τη γαλλική λαοκτονία του 1789, τη ρωσική λαοκτονία του 1917, με 100 χρόνια γαλλοπρωσικούς πολέμους, δημιουργεί και το δημογραφικό πρόβλημα και το εθνικό οικονομικό χρέος που καταχρέωσε όλα τα κράτη αφού άρχισαν να πρωτοειδρύονται το 1815 στη Βιέννη, στείνουν 2 παγκόσμιους πολέμους, στείνεται μια Ευρωπαϊκή Ένωση που το λέμε τέταρτο Ράιχ, άρα το οικονομικό πρόβλημα είναι προσχεδιασμένο και επευλήθη από το τραπεζικό καρτέλ Ρότσιλ. Αν λύσουμε αυτό θα βρούμε και το σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κύριε Κώστα, ο λόγος σε εσάς. Οι πολιτικοί αρχηγοί της Ελλάδος κοντράρονται για το θέμα του ελαιόλαδου και της φέτας. Όπως σας έχουμε πει ότι και η Ισπανία, η Βαρκελόνη μείωσε τα τρόφιμα και πήρε ανάσα ο ισπανικός λαός, έτσι και εδώ θα πρέπει να εφαρμόσουν μέτρα και αυτά, εάν δεν τηρηθούν, για 1 χρόνο να αφαιρέσουν την άδεια από τα σούπερ μάρκετ, προκειμένου έτσι να αναγκαστούν να προσαρμοστούν, ώστε να μπορέσει να πάρει φτηνότερη τιμή ο ελληνικός λαός για να μπορέσει να επιβιώσει ως προς τη διατροφή του. Και πάμε λοιπόν να ακούσουμε και την τοποθέτηση του κύριου Τουρανάκου. Μιλάμε για την Ευρώπη και για ευρωπαϊκή οικονομική πολιτική. Οραματιζόμαστε μια Ευρώπη των λαών, η οποία νομοθετεί για τον Ευρωπαίο πολίτη. Η ακρίβεια έχει 2 τρόπους να την προσεγγίσουμε. Προφανώς υπάρχουν τεράστια οικονομικο-τεχνικά θέματα σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο, όπως είναι οι πόλεμοι, η αύξηση των πρώτων υλών, η αύξηση των μεταφορικών και πολλά άλλα που οδηγούν σε αυξήσεις των προϊόντων. Εκεί όμως που πρέπει να σκύψουμε και να δούμε ξεκάθαρα είναι ότι οι τελικές τιμές διαμορφώνονται σε πολύ υψηλά και παράλογα επίπεδα λόγω μιας αλόγιστης κερδοσκοπίας. Εκεί λοιπόν θέλουμε να εργαστούμε το ΚΚΑΚΕΛ μαζί για μια ελεύθερη Ελλάδα. Αν ο ελληνικός λαός μας δώσει τη δυνατότητα, μέσα από την Ευρώπη θα εργαστούμε έτσι ώστε να ελέγξουμε τους αλόγιστους αυτούς κερδοσκοπικούς μηχανισμούς που οδηγούν στην ακρίβεια, στη φτώχεια, οδηγούν τον συνταξιούχο να μην μπορεί να βγάλει το μήνα του και να μην μπορεί να πάρει τα φάρμακά του.
Ζητάμε λοιπόν σε κάθε επίπεδο παραγωγής, από τον παραγωγό μέχρι τον τελικό καταναλωτή, έλεγχο της κερδοσκοπίας και ταυτόχρονα με αυτό θέλουμε να υπογραμμίσουμε ότι η Ελλάδα, η χώρα μας, ήταν μια χώρα πλούσια σε παραγωγή προϊόντων του πρωτογενή τομέα, δηλαδή σε αγροτικά και κτηνοτροφικά προϊόντα. Βλέπουμε ο πρωτογενής τομέας της χώρας να συρρυκνώνει τα τελευταία χρόνια. Πρέπει να γίνουν προσπάθειες, πολύ μεγάλες προσπάθειες σε Ελλάδα και σε Ευρώπη, ανάπτυξης του πρωτογενή τομέα. Πρέπει να δοθούν μέτρα, κίνητρα στους αγρότες, κατάλληλες εκπαιδεύσεις, μείωση του κόστους παραγωγής. Έχουμε εξαιρετικά προϊόντα τα οποία πρέπει να αναδειχτούν σε ελληνικές αλλά και κυρίως σε ευρωπαϊκές αγορές. Λοιπόν, μπορούμε να περάσουμε τώρα στη δεύτερη ενότητα, είναι η εξωτερική πολιτική, νομίζω το στοιχείο των περισσότερων εξημών, και θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Ο Ταγίπ Ερντογάν μιλά για διάλογο μεν, χωρίς διαμεσολαβητές δε, και μιλά και για υποχωρήσεις χωρίς να ξεκαθαρίζει τι ακριβώς εννοεί. Ποια πρέπει να είναι η στάση της ελληνικής πλευράς και ποιες πρέπει να είναι οι κόκκινες γραμμές μας, κύριε Μηφιετζόγλου? Καταγγέλλω τον κύριο Μητσοτάκη για εθνική μειοδοσία. Γιατί δεν επεκτείνει τα χωρικά ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια. Γιατί δεν κηρύσσει την ελληνική ΑΟΣ. Γιατί ανέχεται και συμφωνεί με τον Ερντογάν κάτω από το τραπέζι για εθνικές παραχωρήσεις. Γιατί ανεχόμαστε τόσο καιρό το τουρκικό προξενείο στη Θράκη, που είναι μια σφυγγοφολιά πρακτόρων, που καταδυναστεύει όχι μόνο τους Πομάκους αλλά και τους Τσιγκάνους της περιοχής, αλλά και τους μουσουλμάνους τουρκογενείς. Καταγγέλλω το Μητσοτάκη διότι ανέχεται έναν αρκέμπορο τον Ράμα να έχετε στην Αθήνα και να μας κατηγορεί και να μας λιδωρεί και να μας περιπέζει. Τον κατηγορώ διότι ανέχεται τόσο καιρό τη Συμφωνία των Πρεσπών. Εμείς δηλώσαμε ξεκάθαρα ότι η συμφωνία αυτή είναι κατάπτυστη και πρέπει να καταργηθεί. Και τώρα λέμε το εξής, και στο Ράμα και στη Σιλιάνοφκα και στο Μήτοφτσι και σε όλους τους παρόμοιους. Μέχρι εδώ. Εάν συνεχίσετε, κάζους μπέλι, εμείς σε εσάς. Γιατί πρέπει ο Ράμα να μην κλέβει στις ελληνικές περιουσίες, πρέπει να τηρήσεις το δίκαιο και να μας πουλάς δήθεν superiority complex, και εσύ, κυρία Σελιάνοφκα, δεν είσαι Μακεδόνισσα, είσαι Σλάβα και δεν θα σου δώσουμε ποτέ το όνομα της Μακεδονίας. Η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική. Σας ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε λοιπόν. Θα πάμε στον κύριο Τσουκαλαδάκη. Λοιπόν, ως φωνή λογικής, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι πάρα πολύ στενάχωρο να βλέπουμε συνεχώς μία πολιτική κατευνασμού, η οποία όμως σαν παρεπόμενό της έχει τη μία υποχώρηση μετά την άλλη. Και εξηγώ, ο Ερντογάν τα τελευταία 3 χρόνια τη μία πρόκληση μετά την άλλη και εμείς κάνουμε ότι δεν βλέπουμε. Ήδη διδάσκει τη γαλάζια πατρίδα στα παιδιά του δημοτικού στην Τουρκία. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Ότι σε 10-15 χρόνια θα έχουν μεγαλώσει άνθρωποι, Τούρκοι, μουσουλμάνοι, φανατικοί, οι οποίοι θα θεωρούν το Αιγαίο είναι δικό τους. Το Αιγαίο εντωμεταξύ υπάρχουν στελέχη της κυβέρνησης, όπως είναι η κυρία Μπακογιάννη, η οποία γυρνάει και λέει μην είμαστε μοναχοφάιδες. Οπότε σε όλες αυτές τις προκλήσεις της Τουρκίας εμείς δεν αντιδρούμε. Δεν αντιδρούμε πουθενά. Μας κάνανε πάλι άλλον ένα ναό, τον κάνανε τζαμί. Και εμείς εδώ και 1 χρόνο στην Καστοριά αναστηλώνουμε τζαμιά, γιατί έχουν, λέει, προβλήματα και πρέπει να τα προφυλάξουμε, την κληρονομιά τους. Αυτοί καταστρέφουν τη δική μας και εμείς φτιάχνουμε τη δική τους. Να πάμε πιο εκεί στην Αλβανία, που έρχεται εδώ πέρα, κάνει προεκλογική γύρα, σαν να μην τρέχει τίποτα μετά από όλα αυτά που έχει κάνει και έχει πει ο Ράμα, και κρατώντας στη φυλακή τον ήρωα Μπελέρη, που η Νέα Δημοκρατία πάει να καλπιλευτεί τώρα και το βάζει υποψήφιο στις ευρωεκλογές, ενώ ο άνθρωπος έχει ψηφιστεί για να είναι δήμαρχος Κιμάρας, δεν έχει ψηφιστεί για να πάει να γίνει ευρωβουλευτής στις Βρυξέλλες. Να πάμε στο κρατήδιο, το φτιαχτό των Σκοπίων, που από τη στιγμή που με την επάρα τη συμφωνία των Πρεσπών, τη συμφωνία αυτή, την κατάπτυστη, όπως είπε και ο κύριος Μηφιετζόγλου πολύ σωστά, κατάφερε και μπήκε στο ΝΑΤΟ.
Και από τη στιγμή που μπήκε στο ΝΑΤΟ δεν έκανε ούτε έναν όρο από τη συμφωνία αυτή που ήταν υπέρ τους, γιατί τους χαρίζαμε εθνικότητα, τους χαρίζαμε γλώσσα. Δεν πραγματοποίησε τίποτα και βγαίνουν φόρα παρτίδα και λένε Μακεδονία στα μούτρα μας, αλλά τώρα έχουν μπει στο ΝΑΤΟ. Και αντί να την καταγγείλουμε έστω και την ίστατη ώρα, λέμε ας κάνουμε λίγο υπομονή. Δηλαδή, ο Έλληνας πώς θα νιώσει εθνική υπερηφάνεια? Και αυτός είναι ένας λόγος που θέλουμε να ψηφίσουμε φωνή λογικής Αφροδίτη Λατινοπούλου, να πάμε να φωνάξουμε ότι είμαστε περήφανοι Έλληνες. Γιατί στο σύνολό τους, από τους περισσότερους από τους 21 ευρωβουλευτές, δεν ασχολήθηκαν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Κύριε Καμπούρη. Ο λαϊκός ορθόδοξος σταγερμός, ο λαός, είναι έτοιμος να δώσει μάχη στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για να περασπιστούμε επιτέλους την εθνική μας κυριαρχία. Είναι αδιανόητο αυτό το οποίο συμβαίνει. Έχουν χαρίσει τα πάντα. Έχουμε έναν πρωθυπουργό και 300 στο σύνολο βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου, μαζί με τους ευρωβουλευτές, τους Έλληνες, που δεν κάνει κανένας τίποτα για να διασφαλίσουμε τα εθνικά μας συμφέροντα. Υπάρχουν εγκλήματα. Δεν γίνονται υπουργοί να προσκυνάνε τον Ερντογάν. Βλέπουμε το έγκλημα το οποίο γίνεται συνεχώς. Εμείς έχουμε πει συγκεκριμένα πράγματα. Πρέπει με λόγια απλά δεν γίνεται τίποτα. Πρέπει να πάμε στην πράξη. Πρέπει να δώσουμε μάχη. Εμείς είπαμε το εξής. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε 19 τζαμιά να μετατρεπούν σε ορθόδοξες εκκλησίες. Αυτό το οποίο τι λέμε? Θα πρέπει αυτή τη στιγμή να δώσουμε ένα μάθημα στην Τουρκία ότι δεν καθόμαστε τους προσκυνάμε. Πάει να γίνει στην εκμετάλλευση του Αιγαίου. Αυτό πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Τα έχει βρει η κυβέρνηση μαζί με τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα για να επιτρέψουν μαζί με τον Τούρκο να γίνει στην εκμετάλλευση του Αιγαίου. Δεν θα το αφήσουμε, δεν θα το επιτρέψουμε. Έχει γίνει Ισλαμοποίηση της χώρας. Βλέπουμε το τι συμβαίνει, παράνομα τζαμιά παντού. Και βλέπουμε να κηρύσσονται εκεί μέσα κηρύγματα μίσους ενάντια της Ορθοδοξίας, ενάντια της Ελλάδας. Τα έχουμε δει, έχουν βγει στη δημοσιότητα. Αν εσείς έχετε ένα μαγαζί χωρίς άδεια, ένα μπακάλικο, θα έρθει η αστυνομία και θα σας το κλείσει. Εδώ έχουμε τζαμιά παράνομα, τα οποία λειτουργούν από ένα περίεργο καθεστώς και γίνονται μέσα κηρύγματα μίσους εναντίον της χώρας μας και εναντίον της Ορθοδοξίας. Απ' την άλλη, έχουμε το ράμα. Εδώ, εμείς στο δικό μας ευρωψηφοδέλτιο, και είναι τιμή μας, έχουμε την αδερφή του ήρωα Κωνσταντίνου Κατσίφα, του Κωνσταντίνου Κατσίφα, ο οποίος έδωσε τη ζωή του, τον σκότωσαν, τον δολοφόνησε το παρακράτος της Αλβανίας, γιατί ύψωνε την ελληνική σημαία και φώναζε για Ελλάδα και Μακεδονία. Αυτοί είναι οι πραγματικοί ήρωες. Αυτοί που έδωσαν το αίμα τους για την πατρίδα, το αίμα τους για την Ελλάδα. Και φυσικά ο λαϊκός ορθόδοξος αγερμός λέει δεν υπάρχει καμία διαπραγμάτευση με τους Σκοπιανούς. Καμία διαπραγμάτευση με τους Σκοπιανούς. Η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική. Και δεν υπάρχει καμία κουβέντα. Και καταγγέλνουμε όλο το πολιτικό σύστημα ότι τώρα θυμήθηκαν λίγες μέρες πριν τις εκλογές το θέμα της Μακεδονίας. Εδώ μιλάμε όχι για πολιτικούς, αλλά μιλάμε για Έλληνες προδότες. Κύριε Χατζάρη, εσείς τι λέτε για τα εθνικά μας θέματα? Αγαπητοί φίλοι, λέμε ότι η λύση είναι να μην ψηφίσετε τους προδοτόπουλους και τους εφιαλτάκηδες. Προδοτόπουλοι και εφιαλτάκηδες το μόνο που κάνουν είναι να προδίδουν και να πουλάνε τη χώρα για να εισπράξουν την αμοιβή τους. Τα 30 αργύρια, που μπορεί να είναι και περισσότερα, εκατομμύρια, δεν έχει σημασία. Ο κύριος Μητσοτάκης πήγε στον Ερντογάν και μιλήσανε. Αλλά δεν είπε τίποτα για τη γενοκτονία των ποντίων. Στις 19 Μαΐου, λίγες μέρες μετά, ζήτησε, για να σας πείσει ότι είναι πατριώτης, να αναγνωρίσει η διεθνής κοινότητα τη γενοκτονία των ποντίων. Η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, όλοι όσοι βρίσκονται στο ΛΟΑΤ και αυτό κοινοβούλιο, έχουν αποδεχθεί με τη Συμφωνία των Πρεσπών ότι υπάρχει μακεδονική γλώσσα και μακεδονικό έθνος. Και τώρα η κυβέρνηση Μητσοτάκη διαμαρτύρεται επειδή η Μακεδόνισσα Σιλιάνοφσκα λέει ότι είναι Μακεδόνισσα. Αλλά διαμαρτύρεται για να σας κοροϊδέψει. Διότι έτσι γίνεται. Ο Ράμα θα έπρεπε να έχει συλληφθεί, να έχει εκδοθεί ένταλμα διεθνές, κόκκινη ειδοποίηση της Ιντερπολ, διότι είναι χασισέμπορος. Εγώ τα γράφω αυτά και ενημερώνεται η κυβέρνηση. Εγώ τα γράφω αυτά. Η κυβέρνηση γνωρίζει ότι ο Ράμα είναι ο κατηγορούμενος στην Αλβανία από τους αντιπάλους του, ότι είναι ο επικεφαλής του καρτέλ των ναρκωτικών. Θα μπορούσε να εκδώσει με βάση αυτά που έχω εγώ γράψει ένα ένταλμα συλλήψεώς του. Και όχι να κάνει συγκέντρωση αντισυνταγματική, διότι το ελληνικό σύνταγμα επιτρέπει μόνο στους Έλληνες πολίτες να συγκεντρώνονται, όχι στους Αλβανούς. Γι' αυτό επαναλαμβάνω,
Η λύση είναι μία. Μαύρο στους Προδοτόπουλους, Μάλιστα. ψήφο στο κίνημα 21. Ευχαριστώ. Κύριε Πλεύρη, έρχομαι σε εσάς. Για μας τους Έλληνες, τους γνήσιους Έλληνες, δεν υπάρχει Τουρκία. Υπάρχει Μικρά Ασία, κατεχομένη Ιωνία και κατεχόμενος Πόντος. Οι πολιτικάντιδες δεν έχουν το θάρρος να πούν στους Ευρωπαίους αλήθειες. Αλήθεια πρώτη. Οι Τούρκοι είναι λαός εξωευρωπαϊκός. Αλήθεια δεύτερη. Οι Τούρκοι ήρθαν στην Ευρώπη κατακτώντας ελληνικά εδάφη και υποδουλώνοντας ελληνικούς πληθυσμούς. Και αλήθεια τρίτη. Τα σύνορά μας είναι σύνορα της Ευρώπης, ναι ή όχι. Εάν μένει σύνορα της Ευρώπης, οφείλει η Ευρώπη να τα προστατεύει, πράγμα που δεν κάνει. Δυστυχώς οι πολιτικάντιδες προδώσαν και τη Μακεδονία, προδώσαν όλο τον περιφερειακό υπόδουλο ελληνισμό, διότι η πατρίδα μας περιβάλλεται από κράτη που όλα τον εσχηματίζαν κατακτώντας ελληνικούς πληθυσμούς και υποδουλώνοντας ελληνικά εδάφη. Απέναντι αυτών υπάρχουν οι εθνοπροδότες για τη Μακεδονία. Η απάντηση είναι μία. Εάν αλλάξει το καθεστώς και γίνει καθεστώς σαν και αυτό που πιστεύω εγώ, όσοι υπέγραψαν για τη Μακεδονία την Συμφωνία των Περσών, θα τους πνίξουμε στη λίμνη των Περσών. Έτσι. Από εκεί και πέρα, για το θέμα το γεωπολιτικό, γίνεται μία προσπάθεια συναλλαγής με τους Τούρκους, υποτελείας προς τους Τούρκους. Γι' αυτό 29 Μαΐου, αντί να κηρυχθεί η μέρα εθνικού πένθους, η άλωσης της Κωνσταντινούπολης, δεν μιλάει κανείς. 6 Απριλίου μας επετέθησαν οι Γερμανοί, δεν μιλάει κανείς. Όλα αυτά συνιστούν εθνικές προδοσίες. Και οι προδότες πρέπει να αντιμετωπιστούν κατά το αρχαιοελληνικόν ακρίτους χρή τις 11 παραδούνε θανάτος ζημιώσε. Χωρίς δίκη πρέπει να εκτελεστούν. Αυτά πιστεύω και δεν με ενδιαφέρει και δεν με ενοχλεί αν με λένε ακραίο. Στην Ελλάδα είμεθα ακραίοι. Η Μακεδονία διψά εκδίκηση. Και όσον αφορά και από τους Ευρωπαίους, εγώ πιστεύω αυτό που διακήρυξε ο Μέγας Περικλής Γιαννόπουλος. Δεν θα κρίνετε εσείς τα χθεσινά αγριογούρνα εμάς, αλλά εμείς θα κρίνουμε εσάς και τον πολιτισμό σας. Κύριε Κούβελα. Η πολιτική, όπως και η εξωτερική πολιτική, δεν βασίζεται σε προγράμματα, βασίζεται σε γεγονότα. Ο τρόπος που βλέπουμε, που αναλύουμε και αντιμετωπίζουμε με πολιτικές τα γεγονότα είναι κάτι το οποίο δεν διαφοροποιείται τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα και δεν βλέπω να υπάρχει πραγματική δυνατότητα διαφοροποίησης από πάρα πολλά πολιτικά κόμματα που θα ήθελαν να εκπροσωπούν τη χώρα. Αυτή τη στιγμή δεν είναι μόνο η ενδοτική πολιτική που ουσιαστικά ασκείται και όχι μόνο προς την Τουρκία αλλά και προς την Αλβανία και προς τα Σκόπια που είναι χώρες επί της ουσίας πολύ πιο αδύναμες. Εδώ υπάρχει ένα έγκλημα καθοσιώσεως. Μπορεί να λέμε πολύ μεγάλα πράγματα, να επεκτείνουμε τα 12 μίλια, να κάνουμε να ράνουμε, αλλά αυτή τη στιγμή έχουν αφήσει απροστάτευτα τα νησιά. Έχουν εξάγει ό,τι οπλισμό είχαμε στην Ουκρανία. Έχουμε στείλει Patriot να υπερασπιστούν τα εδάφη της Σαουδικής Αραβίας. Έχουμε στείλει πιλότους μαζί με αυτά, που το κόστος της εκπαίδευσης ενός πιλότου είναι τρομακτικό. Όλες αυτές λοιπόν οι πράξεις, στις οποίες προσθέτουμε και την πώληση των Μιράζ, στις οποίες προσθέτουμε και την ανικανότητα συνδιαλλαγής με τους Γερμανούς, διότι να σας θυμίσω ότι βγήκαν οι Γερμανοί και είπαν ότι η Ελλάδα μπορεί να εξάγει τα όπλα και το προσωπικό στην Ουκρανία, διότι δεν την απειλεί κανένας. Το είπε η Γερμανία, που εμείς ουσιαστικά θα έπρεπε να έχουμε βοήθεια από τη Γερμανία γιατί φυλάμε τα ευρωπαϊκά σύνορα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η άμυνα, οι εξοπλισμοί και η εξωτερική πολιτική είναι πάρα πολύ σημαντική. Μάλιστα. Στο όνομά μας έχουμε βάλει και την Κύπρο. Θεωρούμε ότι η αναγκαστική σχέση με την Κύπρο που μας δίνει τη δυνατότητα και οικονομικής αλλά και στρατιωτικής άσκησης δικαιωμάτων θα εξασφαλίσει την εθνική μας κυριαρχία και γι' αυτό το λόγο θεωρούμε ότι ο κόσμος πρέπει να καταλάβει και να ψηφίσει το συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Κύριε Τσιάρτα, ο λόγος σε εσάς. Ελληνοτουρκική διαμάχη δεν υπάρχει. Ποτέ δεν υπήρξε. Από το 1821 αντικαταστήσαμε τον Σουλτάνο
με αυτή τη μεγαλύτερη εγκληματική οργάνωση του τραπεζικού καρτέλ και απλώς αφήσαμε τον Σουλτάνο και φορτωθήκαμε το καρτέλ αυτό που λέω Ρότσιλντ. Έκτοτε η Ελλάδα δεν ήταν ποτέ εθνικά ανεξάρτητη. Για να φύγει μία σφαίρα από την Τουρκία προς τα μέρη μας ή αντιστρόφως, πρέπει να δοθεί εντολή από αυτή τη συμμορία των 300 που λέμε, που ως διευθύνων σύμβουλος, ας πούμε, το τραπεζικό καρτέλ Ρότσιλντ διαχειρίζεται τα πάντα, οικονομίες, πολέμους, τα πάντα. Κλείνουμε τα σύνορα σε όλα τα κράτη που έχουν βλέψεις κατά των ελληνικών εδαφών. Με τη Βαρντάρσκα, έτσι λεγόταν μέχρι πρόσφατα αυτή η επαρχία της Ιουγκοσλαβίας. Κλείνει το θέμα. Κλείνουμε με την Αλβανία. Οι Αλβανοί μεταφέρθηκαν πριν 500 χρόνια από τους Οθωμανούς από την Κασπία θάλασσα. Δεν υπάρχουν Αλβανοί εδώ. Η Βόρειος Ήπειρος δεν υπάρχει. Είναι κατεχόμενη Ήπειρος. Ας δούμε πρώτα το πρωτόκολλο της Κέρκυρας το 1914 ως πρώτη φάση αυτονομίας και μετά η κατεχόμενη Ήπειρος πρέπει να ενσωματωθεί στη μία Ήπειρο που είναι. Πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι όλοι αυτοί που είναι γεωστρατηγικοί αναλυτές και τα λοιπά δεν είναι απολύτως τίποτα. Μάλιστα. Τα σύνορα και ό,τι συμβαίνει σε κάθε περιοχή, όχι μόνο Ελλάδα-Τουρκία, κατευθύνονται από άλλους. Κλείνουμε τα σύνορα με την Τουρκία. Είναι στην Ευρώπη, πήρανε σε 20 χρόνια 3,5 εκατομμύρια. Είστε σαφείς. 200 εκατομμύρια. Και με το Ισραήλ να τελειώνουμε, το Ισραήλ βάσει τους δασκάλους, τους Εβραίους που έχουμε, να κλείσει, να τελειώνει το Ισραήλ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κύριε Κώστα, ο λόγος σε εσάς. Ενημερώνω τον ελληνικό λαό ως προς το θέμα της εξωτερικής πολιτικής με τον κύριο Ερντογάν. Αυτά το οποίο ζητάει, χωρίς μεσολαβητάς, χωρίς επιτροπή, αλλά μεμονωμένα ο ίδιος να συναντηθεί με τον πρόεδρο της κυβέρνησης Ελλάδος, να στηρίξει για να μιλήσουν το θέμα της ΑΟΣ και μόνο της ΑΟΣ, διότι υπάρχουν κόκκινες γραμμές, εμείς θεωρούμε ότι καλό θα είναι χωρίς την Επιτροπή να μην πάει καν στην συνάντηση και να ακυρώσει τη συμφωνία αυτή. Δεν μπορεί να μας εμπέζει ο κύριος Ερντογάν. Και πάμε λοιπόν να ακούσουμε και την τοποθέτηση του κύριου Τουρανάκου. Για πολλούς, ο κύριος Ερντογάν είναι ο σκύλος που καυγίζει και δεν δαγκώνει. Εμείς δεν έχουμε αυτή την ανάλυση. Πιστεύουμε ότι ασκείται από την Τουρκία μια ρητορική νέου Οθωμανισμού, αμφισβητεί κάθε κανόνα δικαίου, μιλάει για γαλάζιες πατρίδες. Πρόσφατα μάθαμε ότι θα είναι και μάθημα το οποίο θα διδάσκεται στα τουρκικά σχολεία και από την άλλη πλευρά εμείς θα πρέπει να έχουμε μια αδιαφεσβήτητη, αταλάντευτη, με κόκκινες γραμμές εξωτερική πολιτική. Η γνώμη του ΚΚΕΛ μαζί για μια ελεύθερη Ελλάδα είναι ότι αυτό είναι αποτέλεσμα μιας πολιτικής ανάλυσης και ζήμωσης όλων των πολιτικών φορέων. Είναι θέμα του Εθνικού Συμβουλίου Ασφάλειας της χώρας. Η εξωτερική πολιτική δεν μπορεί να αλλάζει με τις αλλαγές της κυβέρνησης. Πρέπει να είναι αταλάτευτη, ούτε μία σπιθαμή εθνικής κυριαρχίας στην Τουρκία. Η μόνη περίπτωση να συζητήσουμε με την Τουρκία είναι η υφαλοκρηπίδα. Και ένα τελευταίο που αφορά την Ευρώπη, τα ελληνικά σύνορα είναι και σύνορα, τα νοτιοανατολικά σύνορα της Ευρώπης. Η Ευρώπη πρέπει να αντιληφθεί ότι είναι δικό της θέμα το θέμα προστασίας των ελληνικών, άρα και ευρωπαϊκών σύνορων, και αυτό συνθέτει συνολικά την πρότασή μας για την εξωτερική πολιτική. Εμείς στο σημείο αυτό θα περάσουμε σε ένα πολύ σύντομο απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.
Λοιπόν, επιστρέψαμε. Είμαστε εδώ στην προεκλογική εκπομπή του Σταρ και είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο τρίτο μέρος της συζήτησής μας, στην τρίτη θεματική που έχει να κάνει με την ασφάλεια, γυναικοκτονίες. Διαβάζω εδώ ότι τα αρνητικότερα ρεκόρ στην Ευρώπη καταγράφονται σε Γερμανία, Γαλλία, Ισπανία και Ελλάδα. Εσείς, αν φτάσετε στο Ευρωκοινοβούλιο, θα αναδείξετε το θέμα και ποια λύση θα προτείνετε? Κύριε Εμφειτζόγλου, ξεκινώ με εσάς. Εμείς θα το αναδείξουμε. Και εκείνο το οποίο θα κάνουμε είναι πρώτον να αφήσουμε την αστυνομία να κάνει τη δουλειά της. Πρέπει η αστυνομία να μην επηρεάζεται από πολιτικές επιρροές και θα πρέπει να μπορεί να αστυνομεύσει όλη τη χώρα. Δεν μπορεί η αστυνομική να είναι Φιλιππινέζες πολιτικών και να βλέπουμε 20 και 30 αστυνομικούς να κάθονται να φυλάνε έναν παλαιό πολιτικό. Το δεύτερο, θα πρέπει η αστυνομία να αποκτήσει μία εξάσκηση ικανή για να κάνει και να αντιμετωπίσει και αυτή την ιδιαίτερη πτυχή της γυναικοκτονίας, η οποία πιθανώς να υπήρχε, αλλά ήταν συγκαλυμμένη παλαιότερα. Τώρα, ευτυχώς, τα πράγματα βγαίνουν στην φόρα και πλέον γνωρίζει ο κόσμος τι γίνεται και αυτό μειώνει ουσιαστικά, δημιουργεί θετικό αντίκτυπο στο όλο θέμα. Αλλά παρά τα αυτά, πρέπει να δούμε το θέμα και κοινωνικά. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι η κοινωνία μας χειροτερεύει, καταραίει. Δεν μείνανε ιδανικά, δεν μείνανε αρχές, δεν έμεινε σεβασμός, δεν έμεινε πίστη σε τίποτε. Δεν έμεινε πίστη στην πατρίδα, δεν έμεινε πίστη στην Ορθοδοξία μας, δεν έμεινε πίστη στην οικογένειά μας. Όλα θέλουν να τα καταρρεύσουν. Και σε αυτό το γενικό περιβάλλον της κατάρρευσης βλέπουμε τέτοιες καταστάσεις, αντιδράσεις, οι οποίες είναι καταδικαστές. Τελειώνοντας, θα μου επιτρέψετε να χαιρετήσω τους συνεργάτες και τους υποψηφίους μου, θα τους ευχηθώ καλή επιτυχία, γιατί όλοι μας έχουμε ένα σκοπό με τον τρόπο μας και με τις διαφοροποιήσεις μας να βοηθήσουμε την πατρίδα μας και τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ και εγώ. Σας ευχαριστώ θερμά. Κύριε Τσουκαλαδάκη, εσείς αν εκλεγείτε, ποια λύση θα προτείνετε για τις γυναικοκτονίες? Εμείς να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Τις δολοφονίες γυναικών φυσικά τις αναγνωρίζουμε και φυσικά είναι κάτι το απίστευτα στενάχωρο. Αλλά είναι δολοφονίες γυναικών. Δεν υπάρχουν γυναικοκτονίες για μας. Όπως και στο νομικό μας πολιτισμό και νομικό μας σύστημα δεν υπάρχει ο όρος γυναικοκτονία. Είναι μια νέα εφεύρεση και μάλιστα θα ήθελα να σας πω ότι αν κοιτάξουμε τα στατιστικά του 2010, 2012, 2015 είναι κατά πολύ μειούμενες οι δολοφονίες γυναικών. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Βέβαια, τώρα στην Ευρώπη που έχουν έρθει τόσοι πολλοί Ισλαμιστές, που η αξία της γυναίκας στο Ισλάμ σε πολλούς έχει ίση αξία με ένα μεταχειρισμένο σκαμπό, δέχονται φοβερή πίεση. Είναι γεγονός αυτό το πράγμα και η γυναίκα πρέπει να προστατευτεί. Και ένας λόγος που είμαστε κατά της άκροτης μουσουλμανοποίησης της Ευρώπης αλλά και της Ελλάδας είναι αυτός, ότι πρέπει να προστατεύσουμε τις γυναίκες. Από εκεί και πέρα χρειαζόμαστε σίγουρα πολύ καλύτερη εκπαίδευση αστυνομικών. Χρειαζόμαστε κάμερες παντού που ένα μέρος των πολιτών, και δεν θα ντραπώ να το πω, οι αριστεροί δεν θέλουν. Μα οι κάμερες βοηθάνε στην εξιχνίαση των εγκλημάτων. Χρειαζόμαστε ποινές και δικαστές που να δίνουν ποινές που να υπηρετούνται και να μην βγαίνουν έξω. Και φυσικά όλα τα μέσα που χρειάζεται σε κάθε γυναίκα να μπορεί να καταγγείλει αυτόν τον άνανδρο ο οποίος σηκώνει χέρι πάνω της πάει να κάνει κάτι κακό. Εφόσον κλείνουμε, να σας ευχαριστήσω πολύ για τη φιλοξενία. Όποιος θέλει να μάθει περισσότερο για τη Φωνή Λογικής, να μπει στο φωνήλογικής.gr και θα δει τα πάντα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Κύριε Καμπούρη. Δυστυχώς τα εγκλήματα κατά των γυναικών πρωταγωνιστούν όλο αυτό το διάστημα. Αυτό τι μας δίνει, μας χτυπάει ένα κόκκινο συναγερμό σε ένα καμπανάκι. Ότι κάτι δεν πάει καλά. Τι δεν πάει καλά? Όταν υπάρχει η πλήρης απαξίωση του θεσμού της οικογένειας, όταν βλέπουμε ότι πάμε από το κακό στο χειρότερο σε όλα τα επίπεδα, όταν δεν υπάρχει παιδεία, όταν υπάρχει όλη αυτή η απαξίωση της Ορθοδοξίας, υπάρχει απαξίωση του ιερού θεσμού της οικογένειας, τα πράγματα αγριεύουν.
Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε γυναίκες απροστάτευτες, όπως επίσης η χώρα μας είναι από τις πρώτες χώρες οι οποίες πρωταγωνιστούν και στην σεξουαλική κακοποίηση ανηλίκων παιδιών. Εδώ λοιπόν πρέπει να υπάρξει νόμος και τάξη. Νόμος και τάξη. Υπάρχουν θύματα τα οποία δεν προστατεύονται. Είδαμε τι είχε συμβεί πριν από λίγο καιρό. Είχαμε τη δολοφονία μιας γυναίκας η οποία ζητούσε τη βοήθεια και την έσφαξαν μέσα στο αστυνομικό τμήμα σχεδόν. Στην πόρτα του αστυνομικού τμήματος, την έσφαξαν. Βλέπουμε ότι ο κόσμος, οι γυναίκες είναι απροστάτευτες. Αλλά και ένα μέρος των πολιτών νιώθει όλη αυτή την ανασφάλεια. Φοβάται ο κόσμος. Φοβάται. Και εδώ θα πρέπει όλες οι πολιτικές δυνάμεις να κάνουν επιτέλους κάτι. Δυστυχώς τα λόγια και τα λόγια και τα λόγια δεν φέρνουν πράξη. Πράξη θέλει ο κόσμος. Ο κόσμος θέλει πράξη εδώ και τώρα. Είναι αδιανόητο. Είναι αδιανόητο αυτό το οποίο συμβαίνει. Τα πρότυπα, αυτά τα οποία προβάλλονται. Είδαμε Eurovision και να προβάλλουν την ανομαλία και στον σατανισμό. Μάλιστα. Βλέπουμε με τον νόμο, με τα ομόφυλα ζευγάρια, το τι γίνεται. Όλα αυτά απαξιώνουν τις αρχές μας. Και πρέπει εδώ λοιπόν να προστατευτούν και οι γυναίκες και τα παιδιά μας, τα οποία δυστυχώς κινδυνεύουν ανά πάσα στιγμή και καθημερινά. Πρέπει να υπάρχουν πρωτοβουλίες και να γίνουν άμεσα πράγματα. Και να πω να ευχαριστώ και εγώ σε όλους εσάς. Λαϊκός Ορθόδοξος Αγερμός θα δώσει μεγάλη μάχη για Ελλάδα, μάχη για οικογένεια, μάχη για Ορθοδοξία. Κύριε Χατζάρο, λόγω σε εσάς. Αγαπητοί φίλοι, ο Αλβανός ψυχοπαθής που σκότωσε τη γυναίκα του και ο Πρεζάκιας που σκότωσε το κορίτσι στους Αγίους Αναγύρους δεν είναι πολιτικά ζητήματα. Είναι εξαπάτηση. Δεν θα ψηφίσετε για γυναικοκτονίες στην κάλπη. Θα ψηφίσετε για το ρουσφέτη του αίματος που έκανε ο Μητσοτάκης στα Τέμπη. Το σταθμάρχη. Θα ψηφίσετε για τα δολοφονικά εμβόλια που σας υποχρέωσαν να κάνετε. Της Άστρα Ζένεκα και της Μοντέρνα. Θα ψηφίσετε για τους ανθρώπους που κάηκαν στο μάτι για να πάψουν τα συλλαλητήρια για τις πρέσπες. Και θα ψηφίσετε για τον νόμο ΛΟΑΤΚΙ που διαφωνούσατε. Για όλα αυτά, μία είναι η ψήφος. Κίνημα 21. Είμαστε ένα αντιδικτατορικό λαϊκό κίνημα των μη προνομιούχων. Η ψήφος σε εμάς δεν θέλει καμία ανάντηση. Σημαίνει όχι στο μάτι, όχι στα Τέμπη, όχι στα εμβόλια, όχι στο νόμο ΛΟΑΤΚΙ. Κύριε Πλεύρη, για το θέμα της ασφάλειας, τι έχετε να πείτε? Για την ασφάλεια είναι απλούστατο το θέμα, απλώς δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Δηλαδή, πρέπει να ληφθούν δύο μέτρα. Πρώτον, η πανισχυροποίηση της αστυνομίας με μισθούς, με τεχνική και υλική υποδομή, αλλά κυρίως με μισθούς. Γιατί οι αστιφύλακες παίρνονται. Το πρώτο λοιπόν είναι αυτό. Και το δεύτερο, σας λέω τώρα ως ποινικολόγος, ότι στα πινάκια το 80% είναι αλλοδαπή. Έχουμε μία μαζική εισβολή των ξένων που αλλοιώνει την εθνολογική σύνθεση του πληθυσμού της χώρας. Όλοι αυτοί που ήρθαν παράνομα πρέπει να φύγουν νόμιμα σε 24 ώρες και αυτό είναι δυνατόν να γίνει. Γυναικοκτονία δεν υπάρχει ως όρος. Υπάρχει μόνο ανθρωποκτονία. Δεν υπάρχει κοριτσοκτονία, ανθρωποκτονία, όχι, ανθρωποκτονία. Αυτό είναι θέμα μιας εγκληματικής πολιτικής η οποία ακολουθεί κάποιον λεγόμενο τάχαμου προοδευτικό δρόμο. Επί Χούντας υπήρχαν 34 φυλακές και οι 18 είχαν λευκή σημαία. Δεν υπήρχε κανένας κρατούμενος. Γιατί? Διότι υπήρχε ισχυρή αστυνομία και απουσία αλλοδαπών. Μάλιστα. Είπα τη λέξη Χούντα. Μην παραξηγηθώ, εγώ δεν είμαι χουντικός, είμαι χουντικότατος. Κύριε Κούβελα. Λοιπόν, θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση ευρύτερη. Το συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία εννοεί ότι με τον όρο εθνική κυριαρχία ότι πρέπει να κυριαρχήσουμε και αν αυτό δεν συμβεί όλα τα άλλα είναι απλά συμπτώματα. Εμείς δεν πιστεύουμε στην εκδίκηση, δεν πιστεύουμε στη γυναικοκτονία. Έχει συμβεί μια αλλίωση των λέξεων που του στερούν το νόημα. Μητρότητα χωρίς μητέρα. Φόνος για γυναίκα. Δεν είναι διαφορετική γυναίκα από τον άνθρωπο. Άρα λοιπόν όλες αυτές οι πρακτικές είναι πραγματικά κατά τη γνώμη μας αποπροσανατολιστικές. Για να υπάρξει λοιπόν δικαιοσύνη
σε αυτή τη χώρα και να σταματήσει η εγκληματικότητα, το πρώτο και το μοναδικό κύριο πράγμα είναι η διαφθορά. Είναι η διαφθορά. Δεν το συζητάει κανένας. Όχι να ενισχύσουμε το, να ενισχύσουμε το άλλο. Όχι. Πρέπει να σταματήσει η διαφθορά. Και αυτό δεν γίνεται μοιράζοντας χρήματα ούτε θέσεις. Γίνεται με πολύ συγκεκριμένους τρόπους και όλοι την αντιλαμβανόμαστε. Το δεύτερο σημείο που μας απασχολεί πάρα πολύ είναι η μη διάκριση των εξουσιών. Όταν οι πολιτικοί δεν δικάζονται από το φυσικό δικαστή αλλά μεταξύ τους, όταν οι πολιτικοί είναι επί της ουσίας βουλευτές που γίνονται και εξουσία εκτελεστική, καταλαβαίνουμε ότι μπλέκει ένα κουβάρι ανάμεσα στην νομοθετική, την εκτελεστική και την δικαστική εξουσία, το οποίο δεν μπορεί ποτέ να αφήσει τη δικαιοσύνη να δουλέψει. Έτσι πηγαίνουμε από το μάτι στα τέμπη και από τα τέμπη στο μάτι. Οι γυναικοκτονίες είναι επίσης ένα από αυτά τα απόνερα. Θεωρούμε ότι στην Ευρώπη μπορούμε πραγματικά να προσφέρουμε τα μάλα μέσα από τις διαδικασίες για την εναρμόνιση τουλάχιστον της νομοθεσίας με την υπόλοιπη Ευρώπη. Δεν πιστεύουμε ότι η παρακολούθηση είναι η λύση. Δεν θέλουμε να μας παρακολουθεί κανένας. Και ξέρετε γιατί? Γιατί το τι είναι ποινικό αδίκημα εξαρτάται από τον νομοθέτη. Αύριο μπορεί να είναι ποινικό αδίκημα να φοράς γυαλιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Τσιάρτα, κλείνουμε με εσάς. Η σιωνιστική, φασιστική, υποχρεωτική οικονομική καταστροφή όλων των κρατών, συμπεριλαμβανομένης και της Ελλάδας που μιλάμε και της Ευρώπης, διέλυσε την κοινωνική συνοχή. Μέσω της παιδείας έχουμε αφελινοποίηση της νεολαίας μας, που και αυτό έχει επιπτώσεις όσο περνάνε οι γενιές. Το τραγικό στην όλη ιστορία είναι η μίξη των φυλών και των λαών, που εμείς οι Έλληνες ποτέ δεν ήμασταν ούτε φασίστες ούτε ρατσιστές. Η βίαιη μεταφορά όμως λαθροεισβολέων και να γίνει αυτό το μπέρδεμα, συν την οικονομική δυσπραγία, δημιουργούμε όλα αυτά τα προβλήματα. Αύξηση διαζυγίων, πτωχεύσεις, αυτοκτονίες και μέσω των φασαριών, να το πούμε, σε στενό οικογενειακό κύκλο, που τραυματίζουμε και τα παιδιά μας βλέποντας τους γονείς να μαλώνουν, υπάρχουν και αυτά τα γεγονότα που πάντα υπήρχαν. Βασικός παράγοντας σε όλη την καταστροφή είναι το σχέδιο Πανευρώπη του 1922 του Γκούντετχοφ Καλέργη. Για να συμβεί αυτό, η Ευρώπη να γίνει μια φυλή μηγάδων. Οπότε χάνουν τα κράτη την εθνική ιδεολογία, στο πούμε, την εθνική συνοχή, και με το μπέρδεμα αυτό εξαλείφονται όλα. Λοιπόν, θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τον πολύ καλή κουβέντα που κάναμε, πολιτισμένα. Και ευχαριστώ και το Star Channel. Σας ευχαριστώ. Στη Θεσσαλονίκη και στη Μακεδονία δεν με έχει καλέσει κανένα κανάλι. Αυτή είναι η δημοκρατία στην Ελλάδα. Ευχαριστώ όλους και καλή επιτυχία σε όλους. Λοιπόν, κύριε Κώστα, ο λόγος σε εσάς. Μιλήσαμε για το θέμα της αστυνόμευσης. Βεβαίως η εγκληματικότητα έχει αυξηθεί πάρα πολύ και ειδικότερα στις γυναίκες. Εδώ εμείς θα αγωνιστούμε μέσα και έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση και με το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, αλλά συνιστούμε από τώρα μεγάλη αστυνόμευση και έλεγχο, να πούμε, από την αστυνομία, και όχι να κάθονται στους διάφορους πολιτικούς, αλλά να κατέβουν στο λαό. Ένα δεύτερον, εκείνο που θα μπορεί να γίνει, ότι οποιοσδήποτε εμφανίζεται στο αστυνομικό τμήμα και ζητάει τη συμπαρέσταση της αστυνομίας, θα πρέπει να την έχει 100%, ώστε έτσι να αισθάνεται ασφαλής στο σπίτι του. Και τρίτον, να αυξηθεί η ποινική δίωξη στα δικαστήρια, να αυξήσουν το όριο της αυστηρότητας, ώστε έτσι, προκειμένου να σκέφτεται ο άλλος, να μην εγκληματεί, να μην δημιουργεί εγκληματικές δραστηριότητες, ώστε να μπορέσει να αισθάνεται πιο ασφαλής ο Έλληνας. Αν αυτά δεν γίνουν από την Ελλάδα, εμείς δεσμευόμαστε ότι θα φέρουμε το θέμα, εφόσον ο ελληνικός λαός μας ψηφίσει, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, και εν συνεχεία θα
κηρύσουμε τη διαδικασία με την Επιτροπή μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, προκειμένου να δικαιωθεί ο ελληνικός λαός. Και πάλι σας ευχαριστώ και ζητώ την ψήφο του ελληνικού λαού. Πιστέψτε με, θέλω να μας πιστέψετε ότι ό,τι σας λέμε θα το τηρήσουμε κατά γράμμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε και στον κύριο Τουρανάκο, παρακαλώ. Σαν πέπλο έχει πέσει το βαθύ κοινωνικό πρόβλημα της ασφάλειας σε όλη την Ευρώπη και σε όλα τα επίπεδα. Αλλά ας μιλήσουμε λίγο για τις γυναικοκτονίες. Ένα βαθύ λοιπόν κοινωνικό πρόβλημα, παγκόσμιο αλλά και ευρωπαϊκό. Πάνω από 2.600 γυναικοκτονίες καταγράφονται κάθε χρόνο στην Ευρώπη, πράγμα που σημαίνει ότι πάνω από 50 την εβδομάδα. Είναι ένα αρνητικό ρεκόρ που πολλές δυτικοευρωπαϊκές χώρες έχουν πρωτιά. Η χώρα μας δυστυχώς έχει υψηλή θέση σε αυτή την κατάταξη. Είναι η πιο ακραία μορφή έμφυλης βίας. Πρέπει ως κοινωνίες να αναθεωρήσουμε τις αντιλήψεις και τα στερεότυπά μας. Ποιες είναι οι προτάσεις του ΚΚΕΛ μαζί για μια ελεύθερη Ελλάδα? Καταρχήν, αλλαγή στον τρόπο απονομής της δικαιοσύνης. Θέλουμε η δικαιοσύνη να απονέμεται, τα ισόβια να είναι ισόβια για τις περιπτώσεις γυναικοκτονίας. Μέσα από την Ευρώπη να θεσπιστούν μέτρα, πρωτοβουλίες, προγράμματα εκπαίδευσης σε όλα τα επίπεδα εκπαίδευσης πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας, τριτοβάθμιας. Στους χώρους εργασίας να θεσμοθετηθούν μέτρα εξίσωσης μεταξύ των δύο φύλων. Η εξέλιξη ενός εργαζομένου έχει να κάνει με τις ικανότητές του και με τις γνώσεις του και όχι με το φύλο του. Ακόμα όμως και σήμερα, μετά από τόσα χρόνια, βλέπουμε ότι αυτό είναι ένα ζήτημα που το θέτουμε. Επίσης, διαπιστώνουμε καθημερινά μία εμπορευματοποίηση των σκηνών βίας και κυρίως που έχουν να κάνουν με τη βία των γυναικών. Αυτό πρέπει με κάποιο τρόπο να σταματήσει ή να φιλτραριστεί. Η αναπαραγωγή σκηνών βίας από τις τηλεοράσεις, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, πιστεύουμε ότι δεν βοηθάει, αλλά δυσκολεύει ακόμα το πρόβλημα. Ως ΚΚΕΛ μαζί θέλουμε να διατυπώσουμε ξεκάθαρα την άποψη ότι η ισότητα δεν είναι απλά η υποχρέωσή μας. Είναι το εργαλείο, είναι το μέσο για την εξέλιξη και της ανάπτυξης της κοινωνίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Ευχόμαστε σε όλους να έχετε ένα όμορφο και ήρεμο βράδυ. Γεια σας.